Το σφύριγμα της λήξης είναι 22 και 54 το βράδυ της Κυριακής 13 Απριλίου και ο Ολυμπιακός κατακτά το 48ο του πρωτάθλημα στην ιστορία. Κάποια νεύρα μεταξύ των παιχτών της ΑΕΚ και του Ολυμπιακού. Δημιουργείται μια σύραξη σε εκείνο το σημείο με τους ψυχρεμότερους που προσπαθούν να επέμβουν για να χωρίσουν τους παίχτες των δύο ομάδων. Σίγουρα όχι η καλύτερη εικόνα στο φινάλε αυτής της αναμέτρησης, με τον Ολυμπιακό να στέφτεται πρωταθλητής Ελλάδας για την σεζόν 2024-2025, να επιστρέφει στην κατάκτηση του πρωταθλήματος, να κατακτά το 48ο του πρωτάθλημα με το νικητήριο γκολ του Αγιούμπ Ελκαμπή στο 55ο λεπτό. Βλέπετε πως πήγε και ο Ματίας Αλμέιδα εκεί όπου άναψε λίγο αυτή η ένταση μετά την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Είδαμε και κάποια κόκκινη κάρτα να βγάζει ο Κολόμπο. Παίκτες του Ολυμπιακού απομακρύνονται. Είναι ο Μουκουντή που εκεί δημιουργεί και πάλι μαζί με τον Πασχαλάκη μια εστία έντασης. Παίκτες των Ερυθρόλευκων αποχωρούν από εκείνο το σημείο, πηγαίνουν προς την εξέδρα των φανατικών φίλων του Ολυμπιακού. Ενώ ο Μπιανκόν, ο Έσε προσπαθούν να συγκρατήσουν τον Πασχαλάκη. Απομακρύνεται και ο Μουκουντή από εκείνο το σημείο. Μετά την ολοκλήρωση του μάτς, μετά το τελευταίο σφύριγμα του Ανδρέα Κολόμπο, είχαμε αυτήν την ένταση στο κέντρο του γηπέδου. Βλέπετε τον Μουκουντή να αποχωρεί προς τα αποδυτήρια. Ψυχρεμότεροι προσπαθούν να επέμβουν για να απομακρυνθούν οι παίχτες της ΑΕΚ, να επιστρέψουν στα αποδυτήρια. Είναι και ο πρόεδρος του Ολυμπιακού εκεί, ο κ. Μαρινάκης, με τον Μπρούνο Άλβες, Ντάβιτ Κάρμο. Προσπαθούν να επέμβουν οι ψυχρεμότεροι, να απομακρυνθούν οι παίχτες της Ένωσης, να επιστρέψουν στα αποδυτήρια. Ενώ από την άλλη πλευρά, στο σημείο μπροστά από την θύρα 7, βρίσκονται οι παίχτες του Ολυμπιακού και πανηγυρίζουν με τους φανατικούς οπαδούς των Ερυθρόλευκων. Ο Μπιανκόν έχει ανέβει στο οριζόντιο δοκάρι. Τσικίνιο πανηγυρίζει με τον Κρίστοφερ Βέλ.